Γιατί με ακούς? Δεν με νοιάζει τι θα κάνεις μόλις τελειώσει όλο αυτό. Μπορείς να ξαπλώσεις, να πεθάνεις και να σαπίσεις στον δρόμο. Για χρόνια οι θαυμαστές του Bonanza λάτρευαν τον Hoss Cartwright, τον ευγενικό γίγαντα που έφερε ζεστασιά και χιούμορ στην οθόνη. Αλλά στο παρασκήνιο, ο Dan Blocker, ο άνθρωπος που ενσάρκωσε τον Hoss, είχε μια ιστορία γεμάτη εκπληκτικές ανατροπές και ανίποτα μυστικά. Τώρα στα 66 του χρόνια, ένας από τους γιους του εμφανίστηκε για να επιβεβαιώσει μια αλήθεια για τον πατέρα του, την οποία υποψιαζόταν εδώ και καιρό, μια αποκάλυψη που θα μπορούσε να αλλάξει όλα όσα νόμιζαν οι θαυμαστές ότι γνώριζαν. Αλλά πριν εμβαθύνουμε σε αυτές τις αποκαλύψεις, είναι σημαντικό να κατανοήσουμε τα πρώτα γεγονότα που οδήγησαν τον γιο του να αποκαλύψει αυτά τα κρυμμένα μυστικά. Το αστέρι των 14 κιλών γεννιέται. Ο μικρός Τζο μπορεί να κέρδισε καρδιές με τη γοητεία και την ομορφιά του, αλλά ήταν ο Hoss Cartwright, ο ευγενικός γίγαντας, που πραγματικά έκλεψε την αγάπη μας. Με την ταπεινή του φύση, την απεριόριστη αθωότητά του και μια καρδιά τόσο αγνή όσο ο χρυσός, ο Hoss έγινε κάτι περισσότερο από ένας απλός χαρακτήρας. Έγινε μια αγαπημένη φιγούρα, ενσαρκώνοντας τη ζεστασιά και τη δύναμη σε ίσο βαθμό. Γεννημένος ως Bobby Dan Davis Blocker στις 10 Δεκεμβρίου 1928, στο DeKalb του Τέξας, ο Dan έφτασε σε αυτόν τον κόσμο με μια εκπληκτική δυναμική, ζυγίζοντας 7,5 κιλά. Αυτή η γέννηση που έσπασε τα ρεκόρ ήταν μόνο η αρχή μιας ιστορίας που θα έφερνε εις πέρας μια ζωή. Μεγαλώνοντας στη μικρή πόλη ο Ντόνελ του Τέξας, ο Dan πέρασε τα πρώτα του χρόνια βοηθώντας στο οικογενειακό παντοπολείο, όπου κουβαλούσε τσάντες για τους πελάτες και ασπάστηκε τις αξίες της μικρής πόλης που διαμόρφωσαν το ευγενικό και προσγειωμένο πνεύμα του. Στην ηλικία των 10 ετών, ο Dan αναλάμβανε ήδη δουλειές δίπλα σε ενήλικες άνδρες, μεταφέροντας σιτηρά και εργαζόμενος σε κατασκευές. Η δύναμή του ήταν αξιοσημείωτη και οι γείτονές του έδωσαν το ταιριαστό παρατσούκλι, ο Μπίγκιν. Στα 12 του είχε ήδη φτάσει τα 1,8 μέτρα σε ύψος και ζύγιζε 90 κιλά. Μερικοί ντόπιοι σκληροτράχυλοι προσπάθησαν ακόμη και να τον προκαλέσουν, αλλά ο Dan δεν έχασε ποτέ μάχη. Μετά το Λύκειο, ο Dan φοιτησε στο Στρατιωτικό Ινστιτούτο του Τέξας, όπου διέπρεψε στο γήπεδο ποδοσφαίρου. Οι αθλητικές του ικανότητες του χάρισαν μια ποδοσφαιρική υποτροφία για το Πανεπιστήμιο Sulros State. Μέχρι τότε είχε ύψος 1,88 μέτρα και βάρος 100 κιλά, μια παρουσία που ήταν δύσκολο να αγνοήσει κανείς. Ήταν περίπου αυτή την εποχή που άναψε η σπίθα ενός νέου ονείρου, αν και δεν το γνώριζε ακόμα. Όταν η δραματική ομάδα του κολεγίου του χρειαζόταν έναν βοηθό σκηνής για να μετακινεί βαριά σκηνικά, επικαλέστηκαν τον Dan, η δύναμη του οποίου τον καθιστούσε την προφανή επιλογή. Αλλά αυτό που ξεκίνησε ως μια απλή χάρη οδήγησε στον πρώτο του μικρό ρόλο σε μια παραγωγή του Arsenic and Old Lace. Αυτή η πρώτη γεύση της υποκριτικής τον γοήτευσε. Ο Dan ένιωσε τον ενθουσιασμό της σκηνής και γρήγορα άλλαξε την εστίασή του, αλλάζοντας την ειδικότητά του από την αγγλική φιλολογία στο θέατρο. Αν και είχε προτάσεις να παίξει επαγγελματικό ποδόσφαιρο, ο Dan επέλεξε ανταυτού να ακολουθήσει την καρδιά του. Τα όνειρά του για την υποκριτική τον οδήγησαν τελικά στη Νέα Υόρκη, όπου ακολούθησε καριέρα στο Broadway. Με τον καιρό, η αφοσίωση και το ταλέντο του εξασφάλισαν έναν ρόλο σε μια παραγωγή του Βασιλιά Λιρ, σηματοδοτώντας ένα σημαντικό βήμα στο ταξίδι του προς το Χόλιγουντ, αλλά όπως τα έφερε η ζωή, μια νέα και απροσδόκητη τροπή ήταν πρώτων πυλών. Επιβιώνοντας από την βαρβαρότητα του Pork Chop Hill μετά το κολέγιο, ο Dan Blocker βρέθηκε να ανταλλάσσει σχολικά βιβλία με στρατιωτικές στολές, καθώς κατατάχθηκε στον Αμερικανικό στρατό, έτοιμος να υπηρετήσει την πατρίδα του. Αλλά αυτή δεν ήταν εύκολη μετάβαση. Με ύψος πάνω από 1,8 μέτρα και βάρος περίπου 137 κιλά, ο Blocker ήταν ένας γίγαντας και το μέγεθος του δημιούργησε μοναδικές προκλήσεις για τον στρατό. Του πήρε έναν ολόκληρο μήνα μόνο και μόνο για να βρει μπότες που να ταιριάζουν στα τεράστια πόδια του. Μόλις εξοπλίστηκε, ο Blocker σύντομα βρέθηκε μακριά από το σπίτι του εν μέσω του πολέμου της Κορέας. Μέχρι τα Χριστούγεννα του 1951 είχε τοποθετηθεί στην πρώτη γραμμή κοντά στο Τσορβόν της Βόρειας Κορέας, ως μέλος του 179ου Συντάγματος Πεζικού. Ως λοχείας πεζικού μάχης, η δύναμη και η ανθεκτικότητα του Blocker τον καθιστούσαν μια υπολογίσιμη δύναμη. Μέρα με τη μέρα, αυτός και οι συνάδελφοί του αντιμετώπιζαν σκληρές μάχες, υπομένοντας το τσουχτερό κρύο, τις άφπνες νύχτες και την αμήλικτη απειλή των εχθρικών πυρών. Για σχεδόν 7 μήνες,
Ο Μπλόκερ περνούσε με δυσκολία μέσα από τον πόλεμο των χαρακομμάτων, με τους ήχους των εκρήξεων να γέμιζαν τον αέρα, καθώς οδηγούσε τους άντρες του μέσα από μερικές από τις πιο σφοδρές μάχες που είχε να προσφέρει ο πόλεμος. Ένα βράδυ, μέσα στο χάος και τους πυροβολισμούς, ο Μπλόκερ εντόπισε έναν από τους συντρόφους του σε απελπιστική ανάγκη, ακινητοποιημένο και ανίκανο να κινηθεί. Χωρίς δισταγμό, όρμησε μπροστά, αψηφώντας την καταιγίδα για να σώσει τον συναδέλφο του στρατιώτη σε ασφαλές μέρος. Ήταν μια πράξη θάρρους που θα τον άφηνε τραυματισμένο, αλλά του χάρισε μια μοβ καρδιά, ένα σύμβολο γενναιότητας που φορούσε με σιωπηλή υπερηφάνεια. Οι σφοδρές αψιμαχίες στο Pork Chop Hill ήταν από τις πιο δύσκολες του Κορεατικού πολέμου, ένα πεδίο μάχης όπου η ίδια η επιβίωση έμοιαζε με νίκη. Εδώ, ο Μπλόκερ και το σύνταγμά του πολέμησαν στην πρώτη γραμμή, υπερασπιζόμενοι κάθε σπιθαμή γης σε ένα μέρος όπου κάθε λόφος και κοιλάδα είχαν υψηλό τίμημα. Ήταν εξαντλητική δουλειά και μετά από μήνες συνεχών μαχών, ο Μπλόκερ τελικά εκενώθηκε. Το σώμα του χτυπημένο, αλλά το πνεύμα του άθικτο, στάλθηκε σε νοσοκομείο για να επουλωθεί από τα σημάδια της μάχης. Όταν τελικά επέστρεψε σπίτι, ο Νταν Μπλόκερ κουβαλούσε μαζί του τις αναμνήσεις της σκληρής πραγματικότητας του πολέμου. Αν και είχε πολεμήσει με τιμή, η εμπειρία τον είχε αλλάξει. Έγινε ένας σφοδρός επικριτής του πολέμου, ειδικά των στρατιωτικών επεμβάσεων που βασίζονταν στη βία. Έχοντας γίνει μάρτυρας της καταστροφικής δύναμης της βίας από πρώτο χέρι, έγινε ένθερμος υποστηρικτής της ειρήνης, καταδικάζοντας τις φρικαλαιότητες του πολέμου και ιδιαίτερα την καταστροφική χρήση ναπάλμ. Πώς ο Νταν Μπλόκερ βρήκε τη φήμη όταν ο Νταν Μπλόκερ επέστρεψε σπίτι από τον πόλεμο της Κορέας, ήταν έτοιμος να αφήσει πίσω του το πεδίο της μάχης και να επικεντρωθεί στην οικοδόμηση μιας ζωής γεμάτης οικογένεια και σκοπό. Παντρεύτηκε την αγαπημένη του από το κολέγιο, Ντόλφια Πάρκερ, και μαζί θα μεγάλωναν 4 παιδιά, δημιουργώντας μια ζεστή και στοργική οικογενειακή ζωή που τον καθήλωσε μετά το χάος του πολέμου. Αν και η υποκριτική δεν ήταν αρχικά μέρος των σχεδίων του, η ζωή επιφύλασε μια εκπληκτική ανατροπή για τον πανύψηλο Τέξανο. Στην αναζήτηση του διδακτορικού του, ο Μπλόκερ μετακόμισε στην Καλιφόρνια και εγγράφηκε στο UCLA. Δεν άργησε η ογκώδης σωματική του διάπλαση και η αδιαμφισβήτητη γοητεία του Νότου να τραβήξουν την προσοχή των ατζέντιδων casting του Hollywood. Εκείνη την εποχή, τα western κυριαρχούσαν στην τηλεόραση και ο Μπλόκερ φαινόταν κομμένος για το είδος. Η επιβλητική του παρουσία και η ατίθαση εμφάνισή του τον καθιστούσαν ιδανικό για τους δύσκολους ρόλους που απαιτούσαν τα western και σύντομα του προσφέρονταν μικροί ρόλοι σε δημοφιλείς σειρές. Το ταξίδι του ξεκίνησε με μικρούς ρόλους σε σειρές western όπως το Gunsmoke και το Colt 45, όπου έδινε μια αδιαμφισβήτητη ζεστασιά και χιούμορ σε κάθε χαρακτήρα που υποδιόταν. Καθ' όλη τη δεκαετία του 1950, ο Μπλόκερ έχτιζε σταθερά το βιογραφικό του, εμφανιζόμενος σε γνωστές σειρές όπως το The Rifleman, το Have Gun, το Will Travel και το Maverick. Αν και περιστασιακά ασχολούνταν με τον κινηματογράφο, η τηλεόραση ήταν αυτή που πραγματικά κέρδισε την καρδιά του. Το 1957 έκανε την πρώτη του μεγάλη επιτυχία, κερδίζοντας έναν σημαντικό ρόλο στην ταινία The Restless Gun. Η ερμηνεία του βρήκε απήχηση στο κοινό και άνοιξε πόρτες σε ακόμη περισσότερες ευκαιρίες. Λίγο αργότερα, ανέλαβε τον επαναλαμβανόμενο ρόλο του Tiny Budinger, ενός αξιαγάπητου και αστείου εργάτη ράντσου στην πόλη Σιμαρών. Αυτός ο χαρακτήρας του επέτρεψε να αναδείξει τον φυσικό κωμικό του συγχρονισμό και υπενήχθηκε το χάρισμα που θα τον έκανε γνωστό. Δεν άργησε να φτάσει η μεγάλη επιτυχία του Μπλόκερ. Εξασφάλισε τον ρόλο του Hoss Cartwright στο Bonanza, έναν ρόλο που θα εδραίωνε τη θέση του στην ιστορία της τηλεόρασης και θα τον εκτόξευε στην καριέρα του. Ο καθοριστικός ρόλος του Νταν Μπλόκερ στο Bonanza. Η ζωή του Νταν Μπλόκερ άλλαξε ριζικά όταν ανέλαβε το ρόλο του Hoss Cartwright στην επιτυχημένη τηλεοπτική σειρά Bonanza. Αυτός ο ρόλος όχι μόνο θα άλλαζε την καριέρα του, αλλά θα τον έκανε γνωστό σε όλη την Αμερική. Ως ο Hoss, ο καλόκαρδος και μεγαλόψυχος γιος της οικογένειας Cartwright, ο Νταν έγινε αναπόσπαστο κομμάτι των σαλονιών από άκρη σε άκρη της χώρας. Ο Hoss ήταν ένας ευγενικός γίγαντας, ένας χαρακτήρας που μπορεί να μην ήταν ο πιο οξυδερκής της οικογένειας Cartwright, αλλά το αντιστάθμιζε με το παραπάνω, με τη μεγάλη του καρδιά και την γνήσια καλοσύνη του. Το κοινό, ειδικά τα παιδιά, γρήγορα ερωτεύτηκε την ειλικρινή γοητεία του Hoss και την ακλόνητη αφοσίωσή του σε αυτούς που νοιαζόταν.
Για τον Νταν, ο Χος ήταν κάτι περισσότερο από ένας απλός χαρακτήρας. Ήταν ένας τρόπος να εκφράσει τις πεποιθήσεις και τις αξίες του. Εμπνευσμένος από τα λόγια του Στίβεν Γκρέλετ, ενός κουακέρου ιεραποστόλου του 18ου αιώνα που παρότρινε τους ανθρώπους να κάνουν ό,τι καλό μπορούν, ο Νταν έφερε αυτή τη φιλοσοφία στη ζωή μέσω του Χος. Ήταν αυτό το υποκείμενο αίσθημα δικαιοσύνης και συμπόνιας, τόσο φυσικό για τον ίδιο τον Νταν που έκανε την καλοσύνη του Χος να μοιάζει αληθινή και του χάρισε μια ξεχωριστή θέση στις καρδιές των θεατών. Αν και ο Χος απεικονιζόταν απλός και αθώος, ο ίδιος ο Νταν ήταν ένας έξυπνος και στοχαστικός άνθρωπος. Κατήχε μεταπτυχιακό δίπλωμα στο θέατρο και είχε βαθιά εκτίμηση για τη λογοτεχνία και τη φιλοσοφία. Η ερμηνεία του ως Χος εξισορροπούσε την τρυφερότητα με ένα έντονο προστατευτικό ένστικτο, μια ποιότητα που απηχούσε τη δική του ζωή ως παρασημοφορημένος βετεράνος του πολέμου της Κορέας, ο οποίος γνώριζε τόσο το κόστος της σύγκρουσης όσο και την αξία της ειρήνης. Το επιβλητικό σώμα του Νταν σίγουρα τον καθιστούσε ιδανικό για τον ρόλο του Χος, αλλά η ευγενική του φύση ήταν αυτή που πραγματικά έδωσε ζωή στο χαρακτήρα. Μόλις 2 χρόνια μετά την έναρξη της υποκριτικής του καριέρας, ο Νταν έγινε μέλος μιας από τις πιο εμβληματικές οικογένειες της τηλεόρασης. Στα παρασκήνια δημιούργησε μια στενή φιλία με τους συμπροταγωνιστές του, Λόρν Γκριν και Μάικλ Λάντον. Οι 3 άντρες είχαν έναν δεσμό που ξεπερνούσε την υποκριτική. Ο Νταν μάλιστα ήταν κουμπάρος στον γάμο του Μάικλ Λάντον με τη Λιν Γκο, μια απόδειξη της βαθιάς σύνδεσης που είχαν. Αν και τον Bonanza τον κρατούσε απασχολημένο, ο Νταν περιστασιακά έκανε εμφανίσεις στον κινηματογράφο, εμφανιζόμενος δίπλα στον Φρανκ Σινάτρα σε ταινίες όπως το Come Blow Your Horn και το Lady in Cement. Παρά την αυξανόμενη φήμη του, δεν ξέχασε ποτέ τις ρίζες του στη μικρή πόλη O'Donnell του Τέξας. Οι άνθρωποι στην πατρίδα ήταν απίστευτα περήφανοι για το ήσυχο, σκεπτικό αγόρι που είχε εξελιχθεί σε τηλεοπτικό αστέρι, φέρνοντας χαρά σε εκατομμύρια ανθρώπους. Γιατί ο Νταν Μπλοκέρ έφυγε από το Hollywood. Η ερμηνεία του Χος Κάρτραϊτ από τον Νταν Μπλοκέρ στη σειρά Bonanza τον εκτόξευσε στην καριέρα του, αν και η φήμη δεν ήταν ποτέ κάτι που επιδίωκε ενεργά. Με την ευγενική του φύση και το επιβλητικό του κορμί, έγινε μια φιγούρα στην αμερικανική τηλεόραση. Ωστόσο ήταν αμφίθυμος για τα φώτα της δημοσιότητας που συνόδευαν την επιτυχία του. Υποκριτική ήταν το πάθος του, αλλά η προσοχή που τον ακολουθούσε παντού ήταν κάτι που δυσκολευόταν να αγκαλιάσει. Θα προτιμούσε να επικεντρωθεί στην τέχνη του σιωπηλά. Ωστόσο, το φυσικό του ταλέντο και η αγάπη των θαυμαστών του έκαναν την ανωνυμία αδύνατη. Όσο κι αν ο Νταν εκτιμούσε τους θαυμαστές του, έβρισκε την απώλεια της ιδιωτικότητας συντριπτική. Η επιβλητική του παρουσία τον έκανε εύκολα αναγνωρίσιμο και ακόμη και μια απλή οικογενειακή έξοδος μπορούσε να μετατραπεί σε χάος, καθώς οι θαυμαστές συνοστίζονταν γύρω του με ενθουσιασμό. Σε μια περίπτωση, οι διακοπές στο Ιουκατάν που προορίζονταν για μια ήσυχη απόδραση έγιναν γρήγορα δημόσιο θέαμα, καθώς οι ντόπιοι τον αναγνώρισαν αμέσως, φωνάζοντας τον Χος Κάρτραϊτ όπου κι αν πήγαινε. Σε αντίθεση με πολλούς ηθοποιούς, ο Μπλοκέρ δεν είχε ιδιαίτερη επιθυμία να παραμείνει στο προσκήνιο. Το 1970, αυτός και η οικογένειά του ξεκίνησαν ένα ταξίδι στην Ελβετία, εμπνευσμένοι από την εκπληκτική ομορφιά της ελβετικής λιμνούλας, για την οποία είχε διαβάσει στο National Geographic. Μαγεύτηκαν από τα γαλήνια τοπία γύρω από τις λίμνες Κόμο, Ματζόρε και Λουγκάνο. Και για τον Μπλόκερ, το ιδηλιακό τοπίο και η ευκαιρία να ζήσει μια πιο ήσυχη ζωή έμοιαζαν με όνειρο που έγινε πραγματικότητα. Η οικογένεια σύντομα αποφάσισε να κάνει την Ελβετία το νέο της σπίτι. Εδώ βρήκαν όχι μόνο ηρεμία, αλλά και μια υψηλής ποιότητας διεθνή εκπαίδευση για τα παιδιά τους, τα οποία άνθησαν στο νέο τους περιβάλλον. Κυκλοφόρησαν φήμες σχετικά με τα κίνητρα του Μπλόκερ για τη μετακόμιση στο εξωτερικό. Κάποιοι εικάζουν ότι αντιμετώπιζε οικονομικές δυσκολίες, αλλά ο ίδιος απέρριψε αυτούς τους ισχυρισμούς, διευκρινίζοντας ότι η Bonanza τον είχε κάνει αρκετά πλούσιο. Η απόφασή του δεν είχε καμία σχέση με τα χρήματα. Αντίθετα, λαχταρούσε μια ζωή μακριά από τις πιέσεις της φήμης. Στην Ελβετία, η σειρά Bonanza προβλήθηκε στα γερμανικά, δημιουργώντας ένα γλωσσικό εμπόδιο που του επέτρεπε να απολαμβάνει το περιβάλλον του, χωρίς να τον αναγνωρίζουν συνεχώς. Η ελβετική ύπαιθρος πρόσφερε στον Νταν την ηρεμία που λαχταρούσε. Παρά την επιτυχία του, παρέμεινε ταπεινός και προσγειωμένος, έχοντας πλήρη επίγνωση των προνομίων που του προσέφερε η καριέρα του. Συχνά εξέφραζε ανησυχία για όσους δυσκολεύονταν, ειδικά για τους κακοπληρωμένους δασκάλους,
τους οποίους θαύμαζε βαθιά. Με μια στοχαστική προοπτική για τη δική του καριέρα, παραδέχτηκε ακόμη και μια αίσθηση ηρωνίας για τον πλούτο του, σχολιάζοντας, ας το παραδεχτούμε, «ξεπούλησα τα πάντα για τα χρήματα». Αν και περιστασιακά σκεφτόταν να επιστρέψει στη διδασκαλία, η φήμη του ως Χάας Κάρτραϊτ τον δυσκόλεψε να επιστρέψει σε μια πιο ήσυχη, απλούστερη ζωή. Ο αγώνας του Dan Blocker κατά του ρατσισμού. Τη δεκαετία του 1960, το cast και το συνεργείο του Bonanza ταξίδευαν συχνά σε διαφορετικές τοποθεσίες για γυρίσματα. Ένα ταξίδι τους οδήγησε στις Νότιες Ηνωμένες Πολιτείες, μια περιοχή που εξακολουθούσε να είναι βαθιά μπλεγμένη στον επώδυνο αγώνα κατά του φυλετικού διαχωρισμού. Αν και το κίνημα για τα πολιτικά δικαιώματα πίεζε για αλλαγή, οι προκαταλήψεις παρέμειναν ισχυρές και πολλά ξενοδοχεία, εστιατόρια και θέατρα αρνήθηκαν να εξυπηρετήσουν Αφροαμερικανούς. Κατά τη διάρκεια ενός από αυτά τα ταξίδια, η ομάδα Bonanza έφτασε σε ένα ξενοδοχείο μόνο και μόνο για να ενημερωθεί ότι τα αφροαμερικανικά μέλη τους δεν θα επιτρεπόταν να μείνουν λόγω των μεροληπτικών πολιτικών του κατεστημένου. Όλο το συνεργείο έμεινε άναυδο και εξοργισμένο από αυτή την κατάφορη πράξη αδικίας και ο Dan Blocker, γνωστός για το καλό του πνεύμα, έκανε ένα βήμα μπροστά με σιδερένια αποφασιστικότητα. Χωρίς δισταγμό, ανακοίνωσε ότι αν το ξενοδοχείο αρνούνταν να φιλοξενήσει όλους, τότε κανείς από το cast και το συνεργείο δεν θα έμενε εκεί. Τα λόγια του Dan δεν ήταν απλώς μια απειλή, ήταν μια υπόσχεση. Εκείνη τη στιγμή έδειξε ότι το αίσθημα δικαιοσύνης που ένιωθε δεν περιοριζόταν στους ρόλους που υποδιόταν στην οθόνη. Ήταν μέρος του εαυτού του. Η δέσμευση του Dan Blocker στη δικαιοσύνη ήταν τόσο έντονη όσο και η φυσική του παρουσία. Πίσω από την ευγενική του συμπεριφορά κρυβόταν ένα βαθιά ριζωμένο μίσος για κάθε μορφή εκφοβισμού ή καταπίεσης. Σε μια συνέντευξη του 1964 το έθεσε απλά: «Μισώ έναν ταΐ περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. Είμαι μεγαλόσωμος άνθρωπος. Δεν μου αρέσουν οι καυγάδες. Αλλά αν δω έναν τύπο 74 κιλών να χτυπάει έναν τύπο 75 κιλών, ναι, σίγουρα θα φροντίσω το μεγαλόσωμο γρήγορα». Ο Dan καταλάβαινε τη δύναμη του δικού του μεγέθους και δύναμης, αλλά το έβλεπε ως ευθύνη, ένα δώρο που είχε σκοπό να προστατεύσει τους άλλους, όχι να εκφοβήσει. Η θαραλέα στάση του κατά των φυλετικών διακρίσεων κατά τη διάρκεια της συμμετοχής του στο Bonanza λέει πολλά για τον χαρακτήρα του. Αρνούμενος να αποδεχτεί την αδικία, απέδειξε πως οι πράξεις ενός ατόμου μπορούν να αμφισβητήσουν το status quo. Μέσα στην αιμονή του Dan Blocker με το φαγητό, ο Dan Blocker δεν ήταν γνωστός μόνο για το πανύψηλο σώμα του και την καλόκαρδη φύση του. Ήταν επίσης διάσημος για την τεράστια όρεξή του, η οποία ήταν τόσο μεγάλη όσο και η προσωπικότητά του. Όσοι τον γνώριζαν δεν μπορούσαν παρά να θαυμάσουν την τεράστια ποσότητα φαγητού που μπορούσε να βάλει στην άκρη. Ξεκινούσε κάθε πρωί με ένα γεύμα που θα έκανε τους περισσότερους να σκέφτονται. Μια ντουζίνα αυγά, 2 καρβέλια ψωμί και 2 λίτρα γάλα, απλώς για να ξεκινήσει η μέρα. Καθώς οι ώρες περνούσαν, γέμιζε το πιάτο του με κρέας, πατάτες και περισσότερο ψωμί, τελειοποιώντας μερίδες που άφηναν τους άλλους άναυδους. Η όρεξη του Dan ήταν από κάθε άποψη θρυλική. Πιστός στις τεξανικές ρίζες του, ο Dan είχε αδυναμία στα χορταστικά, σπιτικά γεύματα. Μία από τις αγαπημένες του λιχουδιές ήταν ένα ολόκληρο ψητό ζαμπόν, το οποίο μπορούσε εύκολα να καταβροχθήσει μόνος του. Δεν ήταν λάτρης των φρούτων και των λαχανικών, αλλά είχε μια διαβόητη αδυναμία στα γλυκά, ειδικά όταν επρόκειτο για κέικ, πίτες και μπισκότα. Η αγάπη του για ένα καλό, χορταστικό γεύμα επεκτάθηκε ακόμη και στις επιχειρηματικές του δραστηριότητες. Ο Dan έγινε συνιδιοκτήτης της αλυσίδας Ponderosa Steakhouse, μια αναφορά στο διάσημο ράντσο της οικογένειας Cartwright στο Bonanza. Το εστιατόριο σέρβιρε ακριβώς το είδος του γενναιόδωρου χορταστικού φαγητού που αγαπούσε ο ίδιος ο Dan και ως συνιδιοκτήτης είχε το προνόμιο να δειπνεί δωρεάν σε οποιοδήποτε κατάστημα στην Ponderosa. Αλλά ακόμα και αν απολάμβανε αυτά τα προνόμια, ο Dan ήξερε ότι η διατήρηση της αγαπημένης εικόνας του Χάς απαιτούσε λίγη πειθαρχία. Οι απαιτήσεις του Hollywood σήμαιναν ότι έπρεπε να εξισορροπήσει την αγάπη του για το φαγητό με την πραγματικότητα της show business. Πέρασε από κύκλους αυστηρών δίαιτων και έντονης άσκησης, προσπαθώντας να παραμείνει σε φόρμα για το ρόλο του. Ωστόσο, ο πειρασμός των αγαπημένων του πιάτων αποδεικνύονταν συχνά δύσκολο να αντισταθεί και ανάμεσα στη συναισθηματική του σύνδεση με το φαγητό και την αυθονία των διαθέσιμων γευμάτων στο πλατό, το βάρος του παρουσίαζε συχνές διακυμάνσεις. Στις τελευταίες σεζόν του Bonanza, αυτά τα σκαμπανεβάσματα είχαν το τίμημά τους και το σώμα του πάλευε με τις συνεχείς δίαιτες γιο-γιο. Τελικά χρειάστηκε επένδυση
για να διατηρήσει την οικία μεγαλοπρεπή εμφάνιση του Χаас στην οθόνη. Παρ' όλα αυτά, η θρυλική όρεξη του Νταν δεν έλειωσε ποτέ και το cast και το συνεργείο τον παρακολουθούσαν με δέος, καθώς αντιμετώπιζε το ένα γεύμα μετά το άλλο με ακλόνητο ενθουσιασμό. Όταν οι κάμερες δεν έγραφαν, η αγάπη του Νταν για το φαγητό συνέχιζε να αφήνει έκπληκτους τους γύρω του, καθώς ξετρελαίνει όποιον βρισκόταν στο δωμάτιο χωρίς να υδρώνει. Η τραγική τροπή μιας χειρουργικής επέμβασης ρουτίνας στις αρχές της δεκαετίας του 1970, καθώς ο πόλεμος του Βιετνάμ προκαλούσε πολιτική ένταση στις Ηνωμένες Πολιτείες, ο Νταν Μπλόκερ, ο αγαπημένος ηθοποιός γνωστός για το ρόλο του ως Χάς Κάρτραϊτ στο Bonanza, πήρε μια απόφαση που άλλαξε τη ζωή του. Αυτός και η οικογένειά του μετακόμισαν στην ήσυχη γραφική εξοχή της Ελβετίας, αναζητώντας ένα γαλήνιο καταφύγιο από την αναταραχή. Ωστόσο, ακόμη και έναν ωκεανό μακριά, η δέσμευση του Μπλόκερ στην Bonanza παρέμεινε ισχυρή. Ταξίδευε συχνά πίσω στη Συνομερικοίνη, αφοσιωμένος στο να ζωντανέψει την κλασική ταινία western για το κοινό που τον λάτρευε. Καθώς η σειρά πλησίαζε στις τελευταίες σεζόν της, ωστόσο, η υγεία του Μπλόκερ άρχισε να επιδεινώνεται. Διαγνώστηκε με χολόλιθους, μια πάθηση που, αν και συχνή, απαιτούσε χειρουργική επέμβαση. Ο Μπλόκερ υποβλήθηκε σε μια διαδικασία ρουτίνας για την αφαίρεση της χολιδόχου κίστης. Αρχικά, φαινόταν ότι η επέμβαση ήταν επιτυχής. Φαινόταν να αναρρώνει και οι αγαπημένοι του άφησαν μια ανάσα ανακούφισης. Αλλά σε μια σκληρή τροπή της μοίρας, ο Μπλόκερ υπέστη μια ξαφνική επιπλοκή, μια πνευμονική εμβολή. Αυτός ο απροσδόκητος θρόμβος αίματος αποδείχθηκε μοιραίος και η απώλεια του Νταν Μπλόκερ προκάλεσε σοκ στην οικογένεια, τους φίλους και τους θαυμαστές του παγκοσμίως. Η είδηση του θανάτου του συγκλώνησε τον κόσμο του θεάματος. Συμπρωταγωνιστές και θαυμαστές θρήνησαν έναν άνθρωπο γνωστό, όχι μόνο για την επιβλητική του παρουσία και τη γοητευτική του προσωπικότητα, αλλά και για τη ζεστασιά και την καλοσύνη του. Έπεσαν θύμοι, τιμώντας την προσφορά του στην τηλεόραση και θυμούμενοι την καρδιά και το χιούμορ που έφερε στον εμβληματικό του ρόλο ως Χος. Μέσα στη θλίψη, ωστόσο, άρχισε να αναδύεται μια παράξενη ιστορία, μια ιστορία που θα εχμαλωτήσει τη φαντασία για δεκαετίες. Μήπως ο Νταν Μπλόκερ θαύτηκε σε κουτί πιάνου? Η ιστορία φαινόταν σχεδόν τόσο απίστευτη όσο και ο ίδιος ο άνθρωπος. Με βάρος πάνω από 130 κιλά, ο Μπλόκερ ήταν γνωστός για το τρομερό του μέγεθος και δεν άργησαν να αρχίσουν να διαδίδονται φήμες ότι ένα κουτί πιάνου ήταν το μόνο αρκετά μεγάλο δοχείο για την ταφή του. Η ιστορία απέκτησε τη δική της ζωή, συνδυάζοντας γεγονότα και μυθοπλασία σε έναν μύθο που για κάποιους φαινόταν σχεδόν ταιριαστός σε έναν στάρ του μεγέθους του Μπλόκερ. Αλλά η αλήθεια είναι πολύ λιγότερο δραματική. Ο Νταν Μπλόκερ τάφηκε σε ένα τυπικό φέρετρο στο νεκροταφείο Woodlawn στη Σάντα Μόνικα της Καλιφόρνια. Η ιστορία του πιανικού κουτιού είναι ένας πολύχρωμος θρύλος γεννημένος από τη μοναδική παρουσία του Μπλόκερ και την αγάπη που έτρεφε ο κόσμος για αυτόν, αλλά είναι απλώς αυτό, ένας θρύλος. Αν και διασκεδαστική και για κάποιους παράξενα παρήγορη, η ιστορία δεν έχει καμία πραγματική βάση. Η πτώση του Bonanza, η ξαφνική απώλεια ενός αγαπημένου ηθοποιού όπως ο Νταν Μπλόκερ, ειδικά ενός τόσο σημαντικού για μια σειρά που βρίσκεται σε εξέλιξη, αφήνει ένα κενό που δεν μπορεί ποτέ να γεμίσει πλήρως. Όταν ο Νταν απεβίωσε στις 13 Μαΐου 1972, το σοκ επηρέασε πολύ περισσότερο την οικογένεια και τους φίλους του, αγγίζοντας θαυμαστές και συναδέλφους. Για όσους συνεργάστηκαν μαζί του στο Bonanza, η απουσία του ήταν βαθιά. Ως Χος Κάρτραϊτ, ο Νταν ήταν η καρδιά της οικογένειας Κάρτραϊτ, ενσαρκώνοντας ζεστασιά και χιούμορ που βρίσκονταν σε απήχηση στο κοινό. Η ακλόνητη παρουσία του και το ευγενικό του πνεύμα είχαν αφήσει ανεξίτηλο το στίγμα τους στη σειρά και ο θάνατός του άφησε ένα κενό που κανείς άλλος δεν μπορούσε να καλύψει. Με την έναρξη της τελευταίας σεζόν να πλησιάζει, το cast και το συνεργείο αντιμετώπισαν το δύσκολο έργο να προχωρήσουν χωρίς αυτόν. Ο χαρακτήρας του Μπλόκερ, ο Χος, ήταν κεντρικός στη σειρά και η απώλειά του αποτέλεσε μια μεγάλη πρόκληση. Πολλές ιδέες εξετάστηκαν για να αντιμετωπιστεί η απουσία του, όπως η αφιέρωση ενός επεισοδίου στη μνήμη του ή η διακριτική διαγραφή του Χος από την ιστορία. Αλλά τελικά, οι παραγωγοί πήραν την τολμηρή απόφαση να αναγνωρίσουν τον θάνατο του Νταν απευθείας μέσα στην ιστορία. Αυτή η προσέγγιση έδωσε τόσο στο cast όσο και στο κοινό την ευκαιρία να θρηνήσουν, αποτείοντας φόρο τιμής στη ζωή του Μπλόκερ και επιτρέποντάς τους να αποχαιρετήσουν τον Χος Κάρτραϊτ. Το έργο της συγγραφής του πρώτου επεισοδίου
Μετά τον θάνατο του Νταν, έπεσε στον Μάικλ Λάντον, ο οποίος υποδίθηκε τον μικρό Τζο. Ο Λάντον επέλεξε μια διακριτική αλλά δυνατή προσέγγιση, αφήνοντας την απουσία του Χος να γίνει αισθητή στη σιωπή και τα ανίποτα συναισθήματα που μοιράζονταν η οικογένεια Κάρτραϊτ. Η αρχική πλοκή είχε επικεντρωθεί στο ρομαντικό ταξίδι του Χος, αλλά μετά τον θάνατο του Νταν, ο Λάντον το ξαναέγραψε, αποτυπώνοντας τη θλίψη της απώλειας ενός μέλους της οικογένειας, χωρίς να εξηγήσει ρητά τον θάνατο του Χος. Πίστευε ότι η σιωπή μπορούσε να πει πολλά, μεταφέροντας το βάθος της απώλειας με έναν τρόπο που οι λέξεις δεν θα μπορούσαν ποτέ να εκφράσουν. Στο πλατό, το βάρος της απουσίας του Νταν ήταν αισθητό. Τα γυρίσματα του πρώτου επεισοδίου, χωρίς αυτόν, ήταν ταυτόχρονα επώδυνα και θεραπευτικά για το cast και το συνεργείο, οι οποίοι μοιράστηκαν ιστορίες και αναμνήσεις του ανθρώπου που είχε φέρει τόση χαρά και ζεστασιά στη ζωή τους. Στο γνώριμο σκηνικό της τραπεζαρίας της οικογένειας Κάρτραϊτ, όπου το γέλιο και η συντροφικότητα ήταν κάποτε ο κανόνας, μια νέα γλυκόπικρη ατμόσφαιρα εγκαταστάθηκε. Κάθε γωνιά του σκηνικού φαινόταν να κρύβει ίχνη του Νταν, και παρόλο που το συνεργείο συνέχιζε, η απουσία του ήταν αισθητή σε κάθε σκηνή. Χωρίς τον Χος, η Μπονάνζα δεν ήταν ποτέ η ίδια. Η δημοτικότητα της σειράς μειωνόταν σιγά σιγά και ο θάνατος του Νταν επιτάχυνε την πτώση της. Το NBC μετέφερε τη σειρά από την κύρια προβολή της Κυριακής βράδυ σε μια θέση Τρίτης βράδυ, τοποθετώντας την σε ανταγωνισμό με την ταινία της εβδομάδας του ABC, η οποία προσέλκυσε τηλεθεατές με επιτυχημένες ταινίες όπως το Brian's Song και το Ben Hur. Τα νούμερα τηλεθέασης μειώθηκαν και παρά τις προσπάθειες του cast να διατηρήσει ζωντανή την κληρονομιά, η μαγεία των πρώτων σεζόν ήταν δύσκολο να ανακτηθεί. Στην τελευταία σεζόν, η σειρά Bonanza δυσκολεύτηκε να ανακτήσει την ορμή της. Χωρίς την καρδιά και το χιούμορ του Χος, η σειρά έμοιαζε διαφορετική και οι θεατές άρχισαν να απομακρύνονται. Μετά από 14 σεζόν, το NBC αποφάσισε τελικά να ακυρώσει τη σειρά το 1973, δίνοντας τέλος στην ιστορία της οικογένειας Cartwright. Ακόμα και κατά τη διάρκεια της ακμής της σειράς, ο Dan Blocker είχε διαισθανθεί ότι αυτή η μέρα θα ερχόταν. Σε συνεντεύξεις, μίλησε με ειλικρίνεια για το αναπόφευκτο τέλος, αναγνωρίζοντας ότι η επιτυχία της σειράς δεν θα μπορούσε να διαρκέσει για πάντα. Με αξιοσημείωτη διορατικότητα προέβλεψε ότι ο αριθμός των επεισοδίων και το αυξανόμενο κόστος παραγωγής θα έκαναν μια μέρα τη σειρά πολύ βαρύ φορτίο για το δίκτυο. Τελικά ο θάνατος του Dan Blocker σηματοδότησε ένα σημείο καμπής, χωρίζοντας για πάντα τον Bonanza σε δύο εποχές, τα χρόνια με τον Χος και τα χρόνια χωρίς αυτόν. Ενώ το Bonanza έχει έκτοτε γίνει ένα διαχρονικό κλασικό που εξακολουθεί να απολαμβάνεται από τους θαυμαστές δεκαετίες αργότερα, ο αντίκτυπος της απουσίας του Dan ήταν αναμφισβήτητος. Ήταν η καρδιά και η ψυχή της σειράς και με την αποχώρησή του, το Bonanza έχασε μεγάλο μέρος της ζεστασιάς που την έκανε ξεχωριστή. Ο γιος του Dan Blocker παραδέχεται αυτό που υποψιαζόμασταν. Μεγαλώνοντας με πατέρα την εμβληματική φιγούρα του Χος Cartwright, ο Dirk Blocker επηρεάστηκε βαθιά από την εντυπωσιακή παρουσία του Dan Blocker και τελικά από τον πρόωρο θάνατό του σε ηλικία μόλις 43 ετών. Αυτή η βαθιά απώλεια δεν σημάδεψε μόνο την προσωπική ζωή του Dirk, αλλά άφησε το στίγμα του και στην πορεία που θα ακολουθούσε στην καριέρα του. Παρά το γεγονός ότι μπήκε στον κόσμο της συμπεριφοράς όπως ο πατέρας του, ο Dirk έφερνε μέσα του την επιθυμία για μια πιο ήσυχη ζωή, μακριά από τα φώτα της δημοσιότητας που περιέβαλαν συνεχώς τον Dan Blocker. Ο νεότερος Blocker αναλογιζόταν πως η φήμη του πατέρα του τον είχε απομακρύνει από την επιδίωξη της φήμης. Μεγάλωσε βλέποντας τον Dan να μην μπορεί να πάει πουθενά χωρίς τους θαυμαστές να συγκεντρώνονται γύρω του, ανυπόμονοι για μια στιγμή σύνδεσης. Για τον Dirk, η γοητεία του να είναι ηθοποιός χαρακτήρων, ένας ρόλος που του επέτρεπε να παίζει χωρίς τα αδυσόπιτα φώτα της δημοσιότητας, ήταν πολύ πιο ελκυστικός. Η τραγική τροπή ήρθε στις 13 Μαΐου 1972. Ο Dan Blocker, γνωστός όχι μόνο για το ταλέντο του, αλλά και για τη ζεστασιά και το χιούμορ του, απεβίωσε μετά από μια χειρουργική επέμβαση ρουτίνας στη χολιδόχο κίστη. Οι επιπλοκές οδήγησαν σε πνευμονική εμβολή και πέθανε στο νοσοκομείο Daniel Freeman στο Englewood. Το ξαφνικό γεγονός συγκλώνησε βαθιά τον Dirk. Αντιμετώπισε μια τόσο βαθιά απώλεια που τον όθησε να αναζητήσει παρηγοριά, χάνοντας τον εαυτό του στην εργασία και την καθημερινότητά του. Εξωτερικά ψύχρεμος, διατήρησε τη θλίψη της απώλειας του πατέρα του, ο οποίος ήταν η μεγαλύτερη πηγή καθοδήγησης και υποστήριξης. Με τα χρόνια,
Η κατανόηση του Ντέρκ για τον πατέρα του βάθινε. Άρχισε να εκτιμά την πλούσια, πολύπλευρη ζωή που έζησε ο Νταν Μπλόκερ. Δεν ήταν μόνο ένας καταξιωμένος ηθοποιός, αλλά και ένας άνθρωπος με πάθος για τη δικαιοσύνη, αφοσίωση σε πολιτικούς σκοπούς και μια γενεοδορία που άγγιξε πολλούς. Ο Ντέρκ έβρισκε έμπνευση στον τρόπο με τον οποίο ο πατέρας του αγκάλιαζε τη ζωή, διατήρησε το χιούμορ του άθικτο σε δύσκολες στιγμές και παρέμεινε πιστός στις αξίες του. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε like, εγγραφείτε, σχολιάστε και ενεργοποιήστε τις ειδοποιήσεις δημοσιεύσεων για να ενημερώνεστε για το τελευταίο μας περιεχόμενο.